Ανάψτε φωτιές. Σε ψισταριά και φούρνο. Μαζέψτε την παρέα σας. Από μία μπριζολίτσα για σήμερα, μοσχαρίσια, θα την ψήσουμε με έναν ιδιαίτερο τρόπο και είμαστε η αδερφή Μαλιόρα. Είμαι ο Γιώργος. Εγώ Ανδρέας. Μαζί κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Αλλά μας αρέσει το ψήσιμο και το μαγείρεμα. Και η καλή παρέα. Μέσα από το κανάλι μας μοιραζόμαστε μαζί σας συνταγές αλλά και τεχνικές για ψήσιμο και μαγείρεμα. Ακολουθήστε μας πατώντας εγγραφή, κάντε κλικ στο καμπανάκι για να σας έρχονται ενημερώσεις και ελάτε στην ομάδα του Facebook του Grill Philosophy, όπου έχουμε μαζευτεί πάρα πολλοί ψήστες και ανταλλάσσουμε απόψεις. Συνεργάτης και φίλος ο Γιώργος Καραγιάννης. Σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Δική του αυτή η συνταγή και πάμε να ακούσουμε το χαιρετισμό του και δύο λόγια που θα μας πει για το ψήσιμο και για αυτή τη συνταγή. Γεια σας καλοί μου φίλοι και φίλες. Είμαι ο Γιώργος Καραγιάννης, σεφ και συγγραφέας βιβλίων γαστρονομίας. Σήμερα θα σας δείξουμε πώς θα ψήσουμε ένα μεγάλο κομμάτι κρέατος, ένα μοσχαρίσιο κρέας ελληνικής εκτροφής. Σε πρώτη φάση πώς θα το καρικεύσουμε και με ποια τεχνική θα ψήσουμε. Ελπίζω να γευστείτε ένα πραγματικά νόστιμο κρέας. Η συνέχεια στους αδελφούς Μαλιόρα. Καλά σας ψησίματα. Έχουμε δύο μπριζολίτσες εδώ πέρα. Βέβαια και μία θα μας έφτανε γιατί είναι περίπου 2,5 κιλά. Θα μας έφτανε, αλλά θα μαλώνουμε και το κόκκολο μετά. Πότι καλώς πήρα δυο. Λοιπόν, πάνε και τα τσίπουρα, γιατί είναι λίγα πράγματα που θέλω να δείξω, για να είναι απλή η καρύκευση. Δεν θα αργήσω κι εγώ, μην νομίζεις. Πάω για τα τσίπουρα. Εξάλλου, την επόμενη μέρα θα τις ψήσουμε. Έχουμε δύο μπριζόλες. Είναι σπανοπριζόλα με όλο της το πλευρό. Είναι από μικρή σχετικά μοσχίδα, 10 μηνών περίπου, από ζώο ελευθέρας βοσκής, μεγαλωμένο στα ελληνικά βουνά, και αν είχαμε αφαιρέσει αυτό το κομμάτι κρέατος εδώ που βρίσκεται στο κόκαλο και έμεινε γυμνό το κόκαλο, μόνο με το μάτι της μπριζόλας θα τη λέγαμε tomahawk, όπως τη λένε οι Αμερικάνοι. Αλλά πού να ξέρουν όμως ότι το καλύτερο είναι αυτό. Γι' αυτό και εμείς δεν το αφαιρούμε. Θα σας δείξουμε τώρα πώς θα το καρικεύσουμε με κάτι πολύ απλό. Βέβαια θα βάλουμε και μυρωδικά κατά το ψήσιμο. Αυτά θα τα δείτε την επόμενη μέρα. Πάμε τώρα να δείξουμε τι θα βάλουμε εδώ. Λοιπόν, για αυτές τις δύο μεγάλες μπριζόλες που είναι περίπου 5 κιλά και οι δύο μαζί, θα βάλουμε μια κουταλιά της σούπας γεμάτη πιπέρι πράσινο. Το πράσινο πιπέρι δεν είναι πολύ καυτερό, αλλά έχει πολύ ωραίο και έντονο άρωμα. Θα το χτυπήσουμε στο ουδί και το θέλουμε χοντροσπασμένο, δεν το θέλουμε δηλαδή να γίνει σκόνη. Άρα το χτυπάμε λίγο ή σαν να σπάσει. Έχουμε σπάσει το πιπέρι και θα ξεκινήσουμε προσθέτοντας βούτυρο και θα καλύψουμε με μια απαλή στρώση βούτυρο όλη την μπριζόλα. Βάζουμε βούτυρο αγελαδινό με αλάτι, όχι αυτό που είναι ανάλατο, αλλά με αλάτι. Έχει μια μικρή ποσότητα αλατιού μέσα και αυτή την ποσότητα τη θέλουμε σε αυτή την περίπτωση. Το αφήνουμε σε θερμοκρασία δωματίου για να μπορούμε να το απλώσουμε εύκολα, να μην είναι δηλαδή κατευθείαν από το ψυγείο. Αυτό θα δώσει ιδιαίτερη γεύση στην μπριζόλα μας, η οποία όπως βλέπετε δεν έχει πάρα πολύ λίπος. Με αυτό το βουτυράκι θα μείνει περίπου ένα 24ωρο στο ψυγείο μαζί με τα πιπέρια που θα βάλουμε. Θα σας δείξουμε πώς. Βάζουμε και στην άλλη την μπριζόλα, το βούτυρο. Βούτυρο θα βάλουμε και από τις δύο πλευρές. Ό,τι θα κάνουμε τώρα εδώ σε αυτή την πλευρά θα κάνετε και στην απέναντι και στο πλάι. Βάλτε όσο βούτυρο χρειαστεί για να καλυφθεί καλά με μια στρώση όλη η μπριζόλα. Και τώρα βάλτε
λίγο από το χοντροσπασμένο πιπέρι να κολλήσει πάνω στο βούτυρο. Κάνουμε μία στρώση πιπεριού στην κάθε πλευρά. Αν δεν σας φτάσει μία κουταλιά, πάτε και λίγο ακόμα. Θα δώσει ιδιαίτερο άρωμα. Κάντε και λίγο μασάζ, έτσι, να κολλήσει εδώ καλά πάνω. Κατά τον ίδιο τρόπο θα αλείψετε με βούτυρο και την άλλη πλευρά και θα προσθέσετε πιπέρι. Και μετά τυλίξτε το σε μία λαδόκολα και βάλτε το στο ψυγείο για ένα 24ωρο, όπως θα κάνουμε και εμείς, και την επόμενη μέρα θα σας δείξουμε πώς θα το ψήσουμε στον παραδοσιακό φούρνο και πώς θα το αρωματίσουμε μέσα εκεί. Το τυλίξαμε με λαδόκολα και είναι έτοιμο για το ψυγείο. Τυλίξαμε κάθε μπριζόλα χωριστά. Λοιπόν, είναι καλή την ώρα, Καλύτερη ώρα, βάλει λίγο αγιάσματα. Αγιάσμα. Αγιασμός. Να αγιάσουμε τα παιδιά μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Γεια σας παιδιά. Για αγιασμός είναι φάση. Πού είναι χορταρικό βλέπω σήμερα. Κάνω κουράγι αύριο. Ήρθε η ώρα λοιπόν να ανάψουμε το φούρνο για να ψήσουμε το μπριζολάκι μας. Τι γίνεται. Άντε τις μπριζόλες, τις μεγάλες. Μπριζολάρες. Αφού βάλαμε λεπτά ξυλαράκια κάτω και βαβάκι με ενόπνευμα, πιο πάνω μετά βάλαμε τα πιο χοντρά και ρίχνουμε λίγο ενόπνευμα στην αρχή για να πάει η φωτιά μέχρι μέσα. Σε καμιά ώρα περίπου η φωτιά θα είναι έτοιμη. Στην αρχή, ώσπου να ανάψουν καλά τα ξύλα, αφήνουμε το φούρνο ανοιχτό μπροστά και μετά βάζουμε την πόρτα, την απλή πόρτα, για να μπορέσουμε να ανεβάσουμε περισσότερη θερμοκρασία εσωτερικά του φούρνου. Πρέπει να χρησιμοποιούμε ξύλα τα οποία είναι ξερά, γιατί θέλουμε φλόγα. Εδώ βλέπετε έχουμε βάλει την πόρτα με τέτοιο τρόπο, ώστε να μπορεί να παίρνει ο φούρνος αέρα από κάτω για να διευκολύνεται η καύση. Με αυτόν τον τρόπο αναπτύσσεται εσωτερικά του φούρνου μεγάλη θερμοκρασία. Μετά από μια ώρα περίπου η φλόγα έχει πέσει και ήρθε η ώρα να βγάλουμε τα κάρβουνα. Τα οποία θα τα ρίξουμε στο μπάρμπεκιου για να ψήσουμε κανένα μεζεράκι. Και ρουμπανχαμένα. Θα ψήσουμε μεζεράκι, αλλά και τα συνοδευτικά. Μέσα στο φούρνο θα βάλουμε ένα ταψί που είναι ειδικά κατασκευασμένο με νερό. Θα σας εξηγήσουμε μετά το γιατί. Και θα το αφήσουμε εκεί πέρα να ζεσταθεί καλά, να αρχίσει να βράζει το νερό δηλαδή, και μέχρι τότε θα έχει πιάσει και η θερμοκρασία ο φούρνος περίπου στους 240 βαθμούς που θέλουμε. Και εδώ ψήνουμε τώρα τα συνοδευτικά μας για να μην πάει χαμένη και η φωτιά, έτσι. Και σχάρα. Λαχανικά απαραίτητα με τα ψητά σας, παιδιά. Όταν η θερμοκρασία πάει κοντά στους 250 βαθμούς με 240, είμαστε έτοιμοι να περάσουμε στο επόμενο στάδιο, στο στάδιο του ψησίματος, αφού πρώτα αρωματίσουμε το νερό. Μέσα στο ταψί θα ρίξουμε θυμάρι, μπόλικο. Το νερό έχει αρχίσει και βράζει ήδη. Υπολογίστε μια χούφτα θυμάρι και λίγο λιγότερο από μια χούφτα δενδρολίβανο.
ανακατέψτε να πάει μέσα στο νερό. Αυτά θα είναι τα αρωματικά μας. Πάμε τώρα να βάλουμε τη σχάρα με τις μπριζόλες. Οι μπριζόλες μας είναι έτοιμες, έχουν μπει πάνω στη σχάρα και είναι έτοιμες για να τις βάλουμε στο φούρνο. Φτιάξαμε μια σχάρα ειδική, η οποία έχει ψηλά πόδια, είναι πάνω από το ταψί και το ταψί με τους ατμούς, τους αρωματικούς ατμούς που θα βγάζει από τα μυρωδικά, θα δώσει ιδιαίτερο άρωμα, για να δείτε έτσι παιδιά την αξία του ελληνικού παραδοσιακού φούρνου. Έτοιμα τα λαχανικά μας, όχι όλα όμως, ήδη τα κολοκυθάκια θέλουν πιο πολύ ώρα. Θα τα αφήσουμε στην άκρη για να συνοδεύσουμε το ψητό μας. Ήρθε η ώρα, περίπου μετά από ένα 20 λεπτό, να τις γυρίσουμε από την άλλη πλευρά. Τα αρώματα που έχει μέσα ο φούρνος δεν περιγράφονται. Βάλαμε και ένα θερμόμετρο σε μία από τις δύο μπριζόλες για να παρακολουθούμε την πορεία του ψησίματος, γιατί δεν μπορούμε να είμαστε ούτε μέσα στο φούρνο αλλά ούτε και μέσα στο ψητό. Θα ψήσουμε μεταξύ 60 και 65 βαθμούς. Με θερμοκρασία 160 με 170 βαθμούς, εσωτερικά έχει λίγο παραπάνω, δηλαδή υπολογίζω ότι έχει 180 βαθμούς, και με το θερμόμετρο εσωτερική θερμοκρασία κρέατος 50 βαθμούς. Μέχρι τους 60 με 65 έχουμε ακόμα χρόνο. Εν τω μεταξύ από το φούρνο αναδύονται αρώματα από τα μυρωδικά που βάλαμε εκπληκτικά. Μεγάλη αγωνία έχουμε για το τελικό αποτέλεσμα. Εμείς θα πιούμε εν τω μεταξύ τα τσιπουράκια μας. Τελικά η παρέα αποφάσισε να το βγάλει στους 70 βαθμούς. Έτοιμο. Αυτό είναι. Τα μυρωδικά κάνουν δουλειά. Τώρα μου ήρθε και εμένα. Τελειώνει. Άντε να το απλώσουμε, να το κόψουμε, να το δοκιμάσουμε. Έρθει η ώρα. Ωραία αρώματα. Εδώ πέρα όμως πάει, όπως είναι έτσι πολύ ζεστό, πάει κουτυράκι πάνω να λιώσει, όπως θα το κόβουμε δηλαδή, να λιώνει. Το δείξουμε πρώτα εδώ στο ένα. Το κουτυράκι θα δώσει έξτρα γεύση, είπαμε. Έτσι λιώνει, όπως είναι καυτό. Εδώ. Να λιώσει. Είναι βασικό το κουτυράκι. Αυτή η γεύση. Βασικό είναι να λιώσει και γρήγορα. Αυτό πες. Δείξτε ένα πατάκι. Κόψουμε πρώτα το μάτι. Αυτό. Το δάμε πολύ ωραία. Κόψουμε το μάτι. Αυτό. Αυτό είναι το χρώμα που μας αρέσει. Πολύ ζουμερά. Πολύ ζουμερό, ναι. Και εδώ τώρα το πάει και αναπέκει. Πολύ που έχω ρολάτι. Κοίτα στάζει, βούτυρο έγινε. Φοβερή γεύση. Πολύ γλυκό. Πολύ μαλακό και ζουμερό. Και ζουμερό και μαλακό. Τα αρωματικά έκαναν τη δουλειά τους, έδωσαν ένα διακριτικό άρωμα. Στάζει χωρίς να το πατήσεις καθόλου. Θα επανέλθουμε σε τέτοιου είδους ψησίματα με χοντρές και μεγάλες σκοπές να σας δώσουμε και άλλες ιδέες. Αυτή είναι η αρχή. Το δοκιμάζουμε πρώτη φορά και εγώ καταρχήν είμαι κατενθουσιασμένος από το τελικό αποτέλεσμα. Αυτό είναι δικό μου. Το δικό μου είναι αυτό. Ολόκληρα. Ολόκληρο.
Μία Tomahawk δεν έχει αυτό το κομμάτι εδώ πέρα. Λείπει το καλύτερο δηλαδή. Εμείς αυτό το κομμάτι το λατρεύουμε γιατί είναι και λιπαρό. Νομίζετε ότι θα φάω αυτό? Όχι. Αυτό. Τέλειο. Πρόσεξε μην κουπίσει μικρέ. Εγώ μέσα. Όπου θα σκάσω να κόψω. Κόψε. Τέλεια γεύση. Φοβερό κομμάτι. Τι να σας πω το κάτι άλλο. Για αυτοί που το λατρεύουν να είναι πιο καλά ψημένο, το αφήνουν παραπάνω. Όσοι το θέλετε λιγότερο, το αφήνετε λιγότερο. Για μας είμαστε εδώ. Λοιπόν, Τέλειο, τέλειο. Ξεπέρασε αυτός. Είναι το καλύτερο αυτό που κάνεις. Η φυσαρμόνικα είναι το πιο νόστιμο αυτά. Έχει το λίπος. Όλη η νοστιμιά είναι εδώ. Γι' αυτό πήραμε δύο να μην μαλώνουμε. Άντε στην υγεία μας. Στην υγεία μας. Στην υγεία σας, καλή μας φίλη. Στην υγεία σας, παιδιά. Έχουμε και ωραίο κρασί. Γιώργη, πέτυχε το πρώτο εγχείρημα. Θα έχει και συνέχεια. Γιώργη, φοβερή ιδέα. Όταν τρώμε δεν μιλάμε. Κοιτάξτε παιδιά εδώ, του Γιάννη. Ναι, το δικό του γαμπροδίνεις. Μα να εδώ, για το λόγο του αληθές. Θα μαλώναμε σίγουρα για ένα κόκαλο. Ήταν όμως όλα τα λεφτά.